Γιατί είναι τόσο ακριβό? Why is it so expensive? Γιατί είναι τόσο ακριβό? Υπάρχει πολύς χρόνος. There's plenty of time. Υπάρχει πολύς χρόνος. Πόσο διαρκεί η πτήση? How long is the flight? Πόσο διαρκεί η πτήση? Παίζεις μπάσκετ? Do you play basketball? Παίζεις μπάσκετ? Δεν έχω λεφτά. I don't have any money. Δεν έχω λεφτά. Θα ήθελα να νοικιάσω ένα αυτοκίνητο. I'd like to rent a car. Θα ήθελα να νοικιάσω ένα αυτοκίνητο. Θα ήθελα να στείλω ένα φαξ. I'd like to send a fax. Θα ήθελα να στείλω ένα φαξ. Τι χρώμα είναι αυτό το αυτοκίνητο? What color is that car? Τι χρώμα είναι αυτό το αυτοκίνητο? Μας περιμένουν. They're waiting for us. Μας περιμένουν. Έχεις καφέ? Do you have any coffee? Έχεις καφέ? Ποια είναι η θερμοκρασία? What's the temperature? Ποια είναι η θερμοκρασία? Πού το έμαθες? Where did you learn it? Πού το έμαθες? Πού μπορώ να νοικιάσω αυτοκίνητο? Where can I rent a car? Πού μπορώ να νοικιάσω αυτοκίνητο? Θα ήθελα ένα μονόκλινο δωμάτιο. I'd like a single room. Θα ήθελα ένα μονόκλινο δωμάτιο. Παίζεις κάποιο άθλημα? Do you play any sports? Παίζεις κάποιο άθλημα? Τι θέλετε να κάνετε? What do you want to do? Τι θέλετε να κάνετε? Πού είναι τα μπλουζάκια? Where are the t-shirts? Πού είναι τα μπλουζάκια? Το δωμάτιό του είναι πολύ μικρό. His room is very small. Το δωμάτιό του είναι πολύ μικρό. Αυτό είναι πολύ δύσκολο. This is very difficult. Αυτό είναι πολύ δύσκολο. Αυτό είναι πολύ σημαντικό. This is very important. Αυτό είναι πολύ σημαντικό.